τώρα. Τι να κάνουμε, Βαγγέλη. Έχουμε δουλειές αύριο. Καθίστε να παίξουμε όλοι με μωρέ. Καμάρα, Βαγγέλη. Άσε τα παιδιά να φύγουν. Έχουν δουλειά. Ήδη εγώ δεν έχω. Άμα στάξετε τόσο πολλά σήμερα και δεν έχω κόλλα. Γείτονες, ανοίξτε. Έχω νέα, ζεάλια. Μάθετε. Έπεσε η πούντα. Έλατε να βγούμε στους δρόμους, να πανηγυρίσουμε. Καλά, εσύ Παναγιώτη, γιατί πανηγύρι. Μα θέλει ερώτημα. Αφού έπεσε η πούντα, έπεσαν οι τύρανοι. Μα εσύ δεν την έλεγες Χούντα, εσύ την έλεγες Επανάσταση. Εγώ δεν έλεγα επανάσταση. Αν είναι δυνατόν. Ναι, Παναγιώτη, αυτό κι εγώ να το επιβεβαιώσω. Δίκαια έχουμε να δράσει με το επανάσταση την έλεγες. Καλά, στην αρχή τους ναι. Αλλά στη συνέχεια όταν κατάλαβα τι είναι, άλλαξε στάση. Α, Παναγιώτη, δεν μας τα λες καλά. Τι καλό έχεις παρακαλώ. Εμένα η πούντα με ρίξει το Υπουργείο που δούλευα. Σε έδιωξε η Χούντα του Ιωαννίδη επειδή ήσουν υπέρ της Χούντας του Παπαδόπουλου. Ω, παιδιά, δεν καταλάβατε. Εγώ προσφυγούμαι ότι ήμουν στην Χούντα του Παπαδόπουλου. Βάσει πραγματικότητα, προσπαθούσα να οικονομήσω το καθεστώς. Σιγά σιγά, ρε Παναγιώτη, θα μας πεις πως ήσουν και αντιστασιακός. Πολλά λέτε. Παρκείτε στους δρόμους. Όλη η Ελλάδα πανηγυρίζει σήμερα. Εντάξει, πάμε.